Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Λοϊζού από τη Wizards Accounting και σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορείτε να μειώσετε νόμιμα το ΦΠΑ που πληρώνετε ως επιχείρηση στην Κύπρο. Αν είστε επιχείρηση ή αυτοεργοδοτούμενος, ακολουθώντας σωστές πρακτικές, μπορείτε να μειώσετε σημαντικά τη φορολογική σας επιβάρυνση και να βελτιώσετε τη ρευστότητά σας. Το ΦΠΑ που πληρώνετε σε επιχειρηματικές δαπάνες μπορεί να αφαιρεθεί από το ΦΠΑ που οφείλετε. Για παράδειγμα, ενοίκιο επαγγελματικού χώρου, αν περιλαμβάνει ΦΠΑ, προμήθεια εξοπλισμού και τεχνολογίας, δαπάνες μετακίνησης και καυσίμων για επαγγελματικούς σκοπούς. Πρέπει όμως οι αποδείξεις και τα τιμολογία να είναι σωστά και στο όνομα της επιχείρησής σας. Αν κάνετε αγορές από άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορεί να ισχύει ο μηχανισμός αντίστροφης χρέωσης. Αυτό σημαίνει ότι δεν πληρώνετε ΦΠΑ στον προμηθευτή, αλλά το δηλώνετε και συμψηφίζετε στην δήλωσή σας. Βεβαιωθείτε ότι ο προμηθευτής σας έχει έγκυρον ενδοκινοτικών αριθμών ΦΠΑ για να χρησιμοποιήσετε αυτήν τη δυνατότητα. Αν πουλάτε προϊόντα ή υπηρεσίες εκτός Κύπρου, μπορεί να ισχύει μηδενικός συντελεστής ΦΠΑ. Για παράδειγμα, εξαγωγές εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παροχή υπηρεσιών σε εταιρείες της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχει η αντίστροφη χρέωση. Βεβαιωθείτε ότι έχετε τα σωστά έγγραφα για να αποδείξετε τη συναλλαγή και να αποφύγετε οποιαδήποτε προβλήματα σε έλεγχο ΦΠΑ. Η έγκαιρη και ακριβής υποβολή των δηλώσεων ΦΠΑ βοηθά στην αποφυγή προστίμων και πρόσθετων χρεώσεων. Χρησιμοποιήστε λογιστικό λογισμικό για να διατηρείτε οργανωμένα τα παραστατικά σας και να συνεργαστείτε με έναν επαγγελματία λογιστή για να διασφαλίσετε ότι αξιοποιείτε όλες τις διαθέσιμες φορολογικές ελαφρύνσεις. Ακολουθώντας αυτές τις στρατηγικές, μπορείτε να μειώσετε νόμιμα το ΦΠΑ που πληρώνετε και να βελτιώσετε τη ρευστότητα της επιχείρησής σας. Για περισσότερες πληροφορίες ή επαγγελματική υποστήριξη, επικοινωνήστε μαζί μας.